Με τον αγώνα που δημιουργήθηκε και τον έμαθε όλη η γη από την ιστορία του Έλληνα αγγελιοφόρου Φιδιππίδη. Τότε που μετά την νικηφόρα μάχη των Ελλήνων κατά των Περσών στον Μαραθώνα το 490 π.Χ. ο Μιλτιάδης απέστειλε τον Φιδιππίδη, που θεωρούνταν ο ταχύτερος τότε ημεροδρόμος του Αθηναϊκού στρατού, από το πεδίο του Μαραθώνα στην Αθήνα για να αναγγείλει τη νίκη κατά της τρομερής υπερδύναμης εκείνων των καιρών. Λέγεται ότι έτρεξε όλη την απόσταση χωρίς διακοπή και μπήκε στη συνέλευση της Βουλής, όπου ανεφώνησε «Ναι, νικήκαμεν», νικήσαμε δηλαδή, πριν καταρρεύσει και πεθάνει. Στην αρχαιότητα δεν υπήρχε ως άθλημα ο μαραθώνιος δρόμος, αλλά και ούτε είχε θεσμοθετηθεί κάτι παρόμοιο. Η ιδέα της γέννησης αυτού του αθλήματος και η ένταξή του στους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες οφείλεται στον Γάλλο γλωσσολόγο και ελληνιστή Μισελ Μπρέλ, φίλο του Πιέρ ντε Κουμπερτέν, που πρότεινε κατά την αναβίωση των Ολυμπιακών Αγώνων του 1896 στην Αθήνα την επανάληψη του διάσημου εκείνου δρόμου που εξετέλεσε ως στρατιώτης του Μαραθώνος. Κύριε Δήμαρχε, πηγαίνοντας, δημοτικό ήμουνα τότε, πρώτη φορά στο Μαραθώνα, και βλέποντας τον τύμβο του Μαραθώνα, ζωντάνεψαν αυτά που διαβάζαμε. Δεν πίστευα ότι θα νιώθα έτσι, είναι αλήθεια. Μεγαλώνοντας άρχισα να καταλαβαίνω ότι κάτι μας άφησαν εκείνοι που πάλεψαν στο Μαραθώνα, αυτοί που φτιάξαν το μαραθώνιο δρόμο πάνω σε αυτό το πνεύμα και αυτοί που διοίκησαν τέτοιες περιοχές για να συντηρήσουν αυτό το πνεύμα. Εσείς είστε από τους ανθρώπους που μεταλαμπαδεύετε αυτό που προείπα. Τι είναι ο Μαραθώνας και τι είναι ο Μαραθώνιος για μας τους Έλληνες και για τον κόσμο? Ηλία, έπιασες ακριβώς με τα λόγια σου ότι επισκέφθηκες τον τύβο και τι αισθάνθηκες, γιατί τα ίδια πράγματα αισθάνθηκα κι εγώ. Και ο λόγος που καθιερώσαμε τη φλόγα του Μαραθώνα, που αυτή τη στιγμή ταξιδεύει σε χιλιάδες μαραθώνιους σε όλη τη γη, όχι βέβαια στους ίδιους, κοιτάμε να πηγαίνει σε διαφορετικούς μαραθώνιους, σε μεγάλους μαραθώνιους, δεν μπορεί να πάει σε μικρούς μη αναγνωρισμένους, γιατί η φλόγα που καθιερώσαμε είναι εν συνεργασία με Σέγας και Aims. Αλλά ακριβώς τα λόγια αυτά που πριν μας κάνουν να γεννήσουμε αυτή τη φλόγα. Διαβάζοντας την ιστορία, ο Ηρόδοτος έγραφε ότι άσβεστη έμενε η φλόγα στον τύβο των Πεσόντων στη μάχη του Μαραθώνα. Την κρατούσαν άσβεστη οι Ίωνες κάτοικοι της περιοχής. Αυτό γράφτηκε πριν 2.500 χρόνια. Και είναι παρακαταθήκη, αυτός ο μαραθώνιος δρόμος, ενός μεγάλου ιστορικού πολιτιστικού γεγονότος. Δεν υπάρχει άλλο αγώνισμα στη γη που να είναι δεμένο με ένα μεγάλο πολιτιστικό γεγονός, παρά μόνον αυτό, και είναι και μόνον ελληνικό. Αυτή τη στιγμή θα μπορούσε ο Μαραθώνιος, αν το είχε πιάσει το κράτος μας, να είναι ο μεγαλύτερος πρεσβευτής σε όλη τη γη, γιατί γίνονται πάνω από 1.700 μαραθώνιοι, μικροί και μεγάλοι, σε όλη τη γη. Κατακλείζεται η υδρόγειος. Φαντάζεστε όλοι αυτοί οι άνθρωποι να έπαιρναν τη γνώση από πού προέρχεται ο Μαραθώνιος? Ήδη πέρσι το 2011 μου ήρθαν από το Πανεπιστήμιο του Μαϊάμι της Φλόριδας καθηγητές και αθλητές μεγάλων αποστάσεων, επειδή είχαν μάθει αυτά που έγιναν με το 2010, που ήταν η επέτειος των 2.500 χρόνων για τη μάχη του Μαραθώνα, και μου είπαν ότι από έρευνα που κάνανε, μόλις τώρα, που αφού ενημερωθήκαν ότι είναι παρακαταθήκη ενός μεγάλου ιστορικού γεγονότος ο Μαραθώνιος που κάνουν και οι μεγάλες αποστάσεις, έβαλαν στόχο, όπως οι μουσουλμάνοι να πάνε στη Μέκα μια φορά στη ζωή τους, να έρθουν να τρέξουν την αυθεντική διαδρομή. Αλλά εγώ θέλω να εστιάσω και εδώ στα Γιάννενα, σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται σε αυτό το χαρισματικό χώρο γύρω στη λίμνη. Δεν μπορεί να μην μπορούμε να αναπτύξουμε πάρα πολύ αυτό τον χώρο και να αγωνίζεται μόνος του ο σύλλογος με τον πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και να μην συμβάλλει η πολιτεία. Σας δίνω ένα απλό παράδειγμα, ότι π.χ. στη Γερμανία γίνονται 60 μαραθώνιοι, που δεν έχει καμιά σχέση με την ιστορία του Μαραθώνα. Και εδώ στην Ελλάδα δεν έχουμε. Θα μπορούσε λοιπόν εδώ στα Γιάννενα, αυτός 30 χιλιόμετρα, ένας μαραθώνιος που δεν είναι με το περιβάλλον, δεν είναι με την ιστορία της πόλης, και να δώσει παρακαταθήκη, μια κληρονομιά στους νέους της πόλης. Υγεία, αγάπη στο περιβάλλον, αγάπη για τον αθλητισμό, αγάπη για την ίδια τη ζωή. Αυτά όλα βγαίνουν μέσα από ένα αγώνισμα που ίσως να μην το καταλαβαίνουμε, αλλά σιγά σιγά
αυτά τα πράγματα βγαίνουν στην επιφάνεια. Με κόπο βέβαια, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο μαραθώνιος είναι και το πιο επίπονο αγώνισμα σε όλη τη γη. Και μην ξεχνάμε ότι δυστυχώς στην Ελλάδα δεν μπορεί κανείς να σπάσει το ρεκόρ της Πολύζου. Και το λέω δυστυχώς και λυπάμαι. Με την Πολύζου είμαστε φίλοι, αλλά θα ήθελα να βρεθούν παιδιά να σπάσουν το ρεκόρ της. Δεν γίνεται, βλέπετε, γιατί όσο πιο δύσκολο είναι αγώνισμα, τόσο πιο πολύ το αποφεύγουμε. Ενώ σε άλλες χώρες το έχουν αγκαλιάσει. Γι' αυτό είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε αγώνα.